Έχουμε Μάλιστα. πει από την αρχή της εκπομπής μας και μας νοιάζει πάρα πολύ, όχι εμάς τους δύο, μας νοιάζει και μας καίει και εμάς τους δύο, αλλά πρωτίστως και οι εσάς. Κόκκινα δάνεια λοιπόν ακούμε αυτές τις μέρες για ένα νέο κώδικα δεντολογίας τα κόκκινα δάνεια, τα ξένα funds, τα σπίτια που παίρνονται, τα σπίτια που θα πάρθουν. Μας νοιάζει και έχουμε καλέσει Ελένη Τον. Έχουμε καλέσει λοιπόν τον Δημήτρη Αναστασόπουλο, που είναι δικηγόρος ειδικός στα κόκκινα Καλημέρα δάνεια. σας. Καλημέρα, Γεια σας, κύριε κύριε Αναστασόπουλε, τι κάνετε? Το θέμα μας είναι τα κόκκινα δάνεια, που όχι όμως μόνο στεγαστικά κόκκινα δάνεια, αλλά και προσωπικά, καταναλωτικά, επιχειρηματικά, όλα τα κόκκινα δάνεια. Αυτός ο κώδικας, ο βελτιωμένος κώδικας διοντολογίας, κύριε Αναστασόπουλε, να μας πείτε καταρχήν ποιες είναι οι διαφορές του και σε τι βοηθάει, αν βοηθάει περισσότερο τον δανειολήπτη από τον προηγούμενο. Και να ξεκαθαρίσουμε στους τηλεθεατές μας ότι δεν θα μιλήσουμε σήμερα για καθόλου για επιχειρηματικά. Είναι μια ιστορία που αφορά το επιχειρήν. Θα μιλήσουμε λοιπόν για όλους εμάς τους καθημερινούς ανθρώπους που δανειστήκαμε λίγα έως πολλά λεφτά για κάτι καλύτερο στη ζωή μας και τώρα τρέχουμε και δεν φτάνουμε χωρίς να έχουμε και ακριβώς και ευθύνη γι' αυτό. Ναι. Οι πιο πολλοί. Για πέστε μας. Λοιπόν, ο νέος κώδικας δεοντολογίας των τραπεζών έχει διπλή ανάγνωση. Από τη μια προσπαθεί να διορθώσει κάποια λάθη και κάποιες πλημέλειες του παρελθόντος όσον αφορά την επικοινωνία της τράπεζας με τον δανειολήπτη. Δηλαδή βλέπουμε ότι σημαντικά σημεία στην προσέγγιση και στην προσπάθεια ρύθμισης που έκαναν οι δανειολήπτες αποτύχαναν, γιατί πολύ απλά η τράπεζα δεν έδειχνε καλή πίστη όσον αφορά την καθημερινή πρακτική. Για παράδειγμα, πήγαινε στο υποκατάστημα να υπογράψει μια σύμβαση, η τράπεζα δεν σου έδινε τη σύμβαση. Σου έκανε μια πρόταση για ρύθμιση, δεν σου έδινε τα στοιχεία της ρύθμισης, τα βασικά. Ή σου έλεγε προφορικά, πολύ απλά, ότι η ρύθμιση είναι αυτή μέσω τηλεφωνικής επικοινωνίας και αρνείται να σου δώσει περισσότερα στοιχεία. Και αν αρνείσαι εσύ τη ρύθμιση αυτή, δεν είχες περιθώριο να πάρεις. Δεν μπορούσες ούτε να αμυνθείς. Ακριβώς, δεν μπορούσες ούτε να αμυνθείς, δεν μπορούσες ούτε να αποδείξεις ότι η πρόταση αυτή δεν ήταν καλή και σε κάθε περίπτωση, επειδή δυστυχώς ζούμε σε μια χώρα που σε λίγο καιρό θα χρειαζόμαστε δικηγόρο για όλες μας τις καθημερινές πράξεις. Οπότε δεν θα πεινάσετε, κύριε. Δεν νομίζω ότι αυτό ισχύει, γιατί. Όχι, θα πεινάσουν. Δυστυχώς δεν θα μπορεί να σου πληρώσει κανείς. Ακριβώς, δεν υπάρχουν χρήματα. Δεν θα μπορεί να σου πληρώσει κανείς. Το θέμα είναι ότι θα πρέπει να υπάρξει καλύτερη υποπτία από την Τράπεζα της Ελλάδας, ούτως ώστε οι τράπεζες να πειθαρχήσουν τελικά. Άρα λέτε ότι ναι, μεν ο νέος κώδικας διοντολογίας είναι πιο ευέλικτος ως προς τη διαδικασία συνεννόησης μεταξύ τράπεζας και δανειολήπτη, αλλά θα πρέπει η Τράπεζα της Ελλάδος να εποπτεύσει την εφαρμογή του. Ακριβώς. Δεν μπορώ να πω ακριβώς ότι είναι πραγματικά πολύ διαφορετικός από τον προηγούμενο. Είναι ακριβώς ο ίδιος νόμος, μόνο που για παράδειγμα υποχρεώνει την τράπεζα όταν πας να καταθέσεις έγγραφα να σου δίνει το αυτονόητο, δηλαδή ένα πρωτόκολλο παράδοση παραλαβής, το οποίο αρνείται η τράπεζα να σου δώσει. Θα πρέπει να σου κάνει γραπτό στην πρότασή της για ρύθμιση, ενώ μέχρι σήμερα την έκανε τηλεφωνικός και στην πρόταση αυτή πρέπει να περιέχονται όλοι οι όροι της ρύθμισης. Μην πούμε όλες τις λεπτομέρειες. Έχουμε πολλές ερωτήσεις να κάνουμε και δεν θα μας φτάσει ο χρόνος. Να πούμε ότι βεβαίως να θυμίσουμε ότι στο εξωτερικό, το ξέρετε καλύτερα από εμάς, αυτά γίνονται. Πας στο γραφείο ενός ανθρώπου στην τράπεζα και δεν υπάρχει ούτε νόμος Κατσέλη ούτε τίποτα. Υπάρχει, αλλά πας και ρυθμίζεις με έναν άνθρωπο ήρεμα, καλά και με καλή πίστη που είπατε. Λοιπόν, εδώ σε αμφισβητεί η τράπεζα, εσύ αμφισβητείς την τράπεζα και δεν ξέρω τι θα γίνει. Τι ισχύει για τους εγγυητές? Για τους εγγυητές ισχύει ακριβώς το ίδιο ό,τι ισχύει για τους οφειλέτες. Δηλαδή, ο κώδικας δεοντολογίας εφαρμόζεται ταυτόχρονα, παράλληλα με τους εγγυητές, ευθύνονται εις ολόκληρον, ευθύνονται δηλαδή σαν να έχουν πάρει ήδη το δάνειο και αν ο δανειολήπτης, ο οφειλέτης δηλαδή δεν μπορεί να πληρώσει το δάνειο αυτό, είναι υποχρεωμένος να το αποπληρώσει ο εγγυητής και αν δεν το αποπληρώσει ούτε αυτός, τότε μπορεί η τράπεζα να αποχωρήσει εκτέλεση. Ελένη, νιώθω την ανάγκη να πω στον κύριο Αναστασόπουλο να μην μπούμε λοιπόν μία-μία μερικές ερωτήσεις, αλλά να μας πείτε τι πραγματικά αλλάζει. Γιατί άμα είναι ίδιο αυτό, τότε πάμε στο πραγματικά τι αλλάζει. Άρχισατε να λέτε πριν ότι ενώ πριν η τράπεζα σου έκανε μία πρόταση και την οποία εσύ ήσουν υποχρεωμένος να αποδεχτείς, αλλιώς δεν είχες άλλη επιλογή, τώρα έχει μία καινοτομία, μία σημαντική αλλαγή. Μπορείς να κάνεις αντιπρόταση, βεβαίως, στην οποία αντιπρόταση η τράπεζα υποχρεούται να σου απαντήσει με επιχειρήματα και μπορεί και να υπάρξει μία διαλλακτική συνεννόηση. Λοιπόν, αυτό το οποίο γινόταν μέχρι σήμερα ήταν το ότι η τράπεζα κρυβόταν πίσω από την γραμματική διατύπωση του νόμου. Μάλιστα. Δηλαδή, ό,τι δεν την υποχρέωνε ρητά να κάνει ο νόμος, δεν το έκανε. Άρα λοιπόν εδώ αυτό που συνέβαινε ήταν το ότι είχαμε δύο αντιδίκους, τον δανειολήπτη και την τράπεζα, όπου η τράπεζα ήταν το ισχυρό μέρος και ο δανειολήπτης δεν μπορούσε να πάει σε μια ανεξάρτητη αρχή να δει το δίκιο του. Πώς λοιπόν δύο μέρη τα οποία έχουν
τελείως διαφορετικά συμφέροντα μπορούν να τα βρουν όταν ένας από τους δύο αποφασίζει και για τους δύο. Έτσι δεν είναι? Εκ των πραγμάτων η απόφαση δηλαδή θα ήταν με το μέρος της τράπεζας. Το ίδιο λοιπόν ισχύει και με το νέο κώδικα. Επαναλαμβάνω ότι δεν μιλάμε τώρα για δραματικές αλλαγές. Ίσα-ίσα που εγώ θα τολμήσω να πω ότι οι προθέσεις της πολιτείας μέσω του νέου κώδικα αλλά και των παλαιότερων νομοθετημάτων αλλά και των τραπεζών είναι ότι από το Σεπτέμβριο ό,τι δεν ρυθμίζεται θα εκποιείται. Δηλαδή είναι σαφές ότι από την διατύπωση των κειμένων και τις προτάσεις που υπάρχουν αυτή τη στιγμή ενδεικτικά στον κώδικα δεοντολογίας, εφόσον κάτι δεν μπορεί να ρυθμιστεί, τότε η τράπεζα έχει κάθε δικαίωμα και να εκτελέσει, αφού είναι στο χέρι της να χαρακτηρίσει ως μη συνεργάσιμο τον δανειολήπτη, αλλά βεβαίως δίνει και υποτίθεται τη δυνατότητα στον δανειολήπτη να προσφέρει το σπίτι του. Οικειοθελώς. Και ως ενοικιαστής. Όχι μόνο όχι ως ενοικιαστής. Αλλά να το προσφέρει στην τράπεζα για εκποίηση, και αν υπάρχει και κάποιο υπόλοιπο, τότε η τράπεζα υποτίθεται ότι στο ρυθμίζει με ευνοϊκούς όρους να το αποπληρώσει σε πολλές μηνιαίες δόσεις. Άρα λοιπόν αντιλαμβάνεστε, για μένα είναι πολύ σημαντικό να καταλάβει ο κόσμος ότι όλα αυτά τα χρόνια ανοχής που υπήρχαν τελειώνουν και πρέπει όλοι να κινητοποιηθούν. Δυστυχώς μιλάμε για νόμους οι οποίοι δεν είναι καλά διατυπωμένοι, είναι πολλοί και διαφορετικοί μεταξύ τους, δημιουργούν ένα χάος και εμείς οι ίδιοι νομικοί αδυνατούμε πολλές φορές να τους κατανοήσουμε και δυστυχώς δεν μπορεί ο δανειολήπτης μεμονωμένα να αντιληφθεί και να ρυθμίσει το πρόβλημά του. Άρα, νόμος Κατσέλη ισχύει βεβαίως. Λοιπόν, ο νόμος επειδή έχει γίνει μια πολύ μεγάλη συζήτηση, νομίζω, τα τελευταία χρόνια για το τελικά εάν θα έπρεπε να υπάρχει ένας άλλος τρόπος ρύθμισης των οφειλών εκτός του νόμου Κατσέλη για να μην αναγκάζει ο δανειολήπτης να μπαίνει σε έξοδα δικαστηρίου και στην ταλαιπωρία αυτή. Από ό,τι λοιπόν φαίνεται, ο νόμος Κατσέλη ήταν ο μόνος νόμος όπου ο δανειολήπτης μπορούσε να έχει μια αντικειμενική κρίση πάνω στο πρόβλημά του. Δηλαδή, δυστυχώς, εάν δεν πα σε ένα τρίτο πρόσωπο, το οποίο θα είναι ο διαιτητής, να το πω με λίγα λόγια, και θα ακούσει τις δύο πλευρές, δεν μπορεί να υπάρξει σωστή και αντικειμενική λύση. Πόσο μάλλον όταν, επαναλαμβάνω, ο αντίδικος είναι η τράπεζα. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, οι δανειολήπτες οφείλουν να προχωρήσουν στην αίτηση για υπαγωγή στον νόμο Κατσέλη όσο υπάρχει καιρός, γιατί ο νόμος καταργείται σε 1,5 χρόνο, πρώτον, και δεύτερον, να εμπιστεύεται τα ελληνικά δικαστήρια. Για μένα, από ό,τι φαίνεται, όλες οι διαδικασίες και προσπάθειες εξοδικαστικής επίλυσης δεν είχαν κανένα αποτέλεσμα και ίσα-ίσα που διόγκωσαν το πρόβλημα. Αυτό το οποίο είναι επίσης σημαντικό και θέλω να πω είναι ότι όλες οι κυβερνήσεις τα τελευταία χρόνια, επειδή δεν ήθελαν να αναλάβουν το πολιτικό κόστος, αμέλησαν, δεν ήθελαν να δώσουν μια οριστική λύση στο πρόβλημα, με αποτέλεσμα τα κόκκινα δάνεια σήμερα να φτάνουν τα 108 δις. Μιλάμε τώρα ότι ένα στα δύο δάνεια που έχουν δοθεί από το τραπεζικό σύστημα δεν πληρώνεται και αντιλαμβάνεστε ότι πλέον το πρόβλημα δεν είναι μόνο των δανειοληπτών. Αφορά όλη την οικονομία, όλη την κοινωνία, τους καταθέτες. Η τράπεζα έχει όφελος να μπορέσει να αποπληρώσει ο δανειολήπτης το δάνειο. Η τράπεζα έχει μεγάλη ευθύνη. Έχει μεγάλη ευθύνη γιατί αν πήγαινε πριν μερικά χρόνια στην τράπεζα και τη έλεγε ότι εγώ δεν μπορώ να πληρώνω ολόκληρη τη δόση, αλλά μπορώ να πληρώνω τα 2 τρίτα τη δόση, σου έλεγε όχι. Ναι. Σήμερα λοιπόν που έχουμε φτάσει στα μισά κόκκινα δάνεια. Δηλαδή καλά, καταρχάς η ευθύνη ξεκινάει από την εποχή που σε παρακαλούσε. Εκείνη η εποχή που σου έλεγε πάρε 15.000 και τέβω. Βεβαίως, ναι, θα συμφωνήσω. Αλλά αυτό τώρα ανήκει στην ιστορία και νομίζω πως όλοι γνωρίζουν τι πραγματικά έχει συμβεί και πώς έχει δημιουργηθεί το πρόβλημα. Καταλάβαμε μετά όλοι. Λοιπόν, κύριε Αναστασόπουλε, ήθελα 2-3 πράγματα να ξεκαθαρίσουμε. Επειδή είπατε πριν ότι φτάνει πολύ εύκολα όταν θα φτάσει το δάνειο να χαρακτηριστεί μη εξυπηρετούμενο, τότε θα πρέπει όλοι να αφυπνιστούμε και η τράπεζα έχει το πάνω χέρι κτλ. Θέλω να εξηγήσουμε στον κόσμο, για να μην τους πανικοβάλλουμε αδίκως ή να τους πανικοβάλλουμε αν πρέπει, ότι για να φτάσει το δάνειο να χαρακτηριστεί μη εξυπηρετούμενο θα πρέπει να περάσει από κάποια στάδια. Ναι. Που είναι η πρόταση της τράπεζας, η αντιπρόταση του δανειολήπτη, η απάντηση της τράπεζας στην αντιπρόταση. Δηλαδή υπάρχει μια διαδικασία διαλόγου που ο δανειολήπτης μπορεί να πει ακόμα και το ύψος της δόσης που μπορεί να εξυπηρετήσει. Λοιπόν, τα οποία δεν υπήρχαν πριν. Όχι, υπήρχαν. Η διαδικασία ήταν ακριβώς η ίδια. Η τράπεζα απαντούσε όταν απέριπτε. Η τράπεζα απαντούσε, αλλά οι προτάσεις δεν ήταν οι καλύτερες δυνατές. Δηλαδή, και σήμερα οι προτάσεις οι οποίες αναφέρονται είναι ενδεικτικές και δεν είναι υποχρεωτικές. Δηλαδή, η τράπεζα θα αξιολογήσει με βάση την περιουσιακή και την οικονομική σου κατάσταση τι μπορείς να πληρώνεις. Μάλιστα. Και αν δεν μπορεί να πληρώνει, εκεί είναι και το πρόβλημα. Δηλαδή, υπάρχουν 3 ειδών ρυθμίσεις. Υπάρχει, για παράδειγμα, η επιμήκυνση του δανείου, αρκεί να έχεις να πληρώσεις κάτι. Υπάρχει όμως και ρύθμιση τύπου οριστικής διευθέτησης, η οποία τι είναι, εάν δεν μπορεί να πληρώσεις τίποτα, σου παίρνει το σπίτι. Αυτή είναι η χειρότερη. Άρα λοιπόν, βεβαίως, για ποιο λόγο το λέω αυτό? Άρα λοιπόν, με την διατύπωση του νόμου, καθίσατε σαφές ότι αν δεν μπορείς να πληρώσεις, θα σου παίρνουν το σπίτι. Μάλιστα. Και θα ήθελα επίσης να πω ότι τόσα χρόνια
έχει διωγγωθεί το πρόβλημα από τη λανθασμένη, ας μου επιτραπεί να πω, εντύπωση που υπήρχε στην κοινωνία ότι δεν πρόκειται να γίνουν πληστηριασμοί, ότι τα χρέη αυτά θα διαγραφούν και ότι σε κάθε περίπτωση υπάρχει τρόπος. Σοβαρά δεν κυκλοφόρησε ποτέ θα διαγραφούν τα χρέη. Σοβαρά δεν κυκλοφόρησε, αλλά εμείς οι δικηγόροι στα γραφεία ναι. που επισκεπτόμαστε τον κόσμο, ναι. Βλέπαμε ότι ο κόσμος δεν πίστευε ποτέ ότι θα υπάρξει πραγματικό πρόβλημα, γιατί είχε την πεποίθηση ότι προστατεύεται η κύρια κατοικία. Κύριε σήμερα... είπατε κάτι, μια μαγική λέξη. Θα μου επιτρέψετε να σας διακόψω, ναι. Παρακαλώ, γιατί είναι ένα θέμα που εμένα με έχει απασχολήσει το 4, όταν κανείς δεν απασχολείται με αυτό. Σήμερα προστατεύεται η πρώτη κατοικία? Όχι. Από πουθενά? Από πουθενά. Και για κανένα ποσό. Και για 2.000 ευρώ μπορεί ένα σπίτι να βγει στο πληστηριασμό. Και αυτό συμβαίνει εδώ και ένα χρόνο. Δεν το γνωρίζει ο κόσμος. Δεν το γνωρίζει ο κόσμος. Θα έπρεπε να το γνωρίζει και σε κάθε περίπτωση η σύγχυση που δημιουργήθηκε με τις αναστολές των πληστηριασμών ήταν η εξής. Οι αναστολές των πληστηριασμών δόθηκαν ως ένα μέτρο ανακούφισης. Δηλαδή δεν υπήρχε ένας νόμος ο οποίος να κρίνει οριστικά ότι η κύρια κατοικία προστατεύεται για πάντα. Απλά λόγω της οικονομικής κρίσης και μέχρι να βρεθεί κάποιος λόγος, υποτίθεται να λυθεί το πρόβλημα με τα κόκκινα δάνεια, υπήρχε μια αναστολή προσωρινή. Η αναστολή αυτή έχει λήξει. Επανερχόμαστε στο προηγούμενο καθεστώς, όπου εάν δεν μπορείς να πληρώσεις τα δάνειά σου, θα γίνεται η εκτέλεση πάνω στην περιουσία σου. Εφόσον όμως έχει υπάρξει μια συζήτηση και διαπραγμάτευση υποχρεωτικά πρέπει να έχει προηγηθεί αυτό. Απλά θα πρέπει οι δανειολήπτες να διαβάζουν προσεκτικά τις επιστολές. Ο κώδικας δεοντολογίας μέσα υποχρεώνει τις τράπεζες στις επιστολές που στέλνει στον δανειολήπτη να του ενημερώνει για τα στάδια, τις προθεσμίες και στο τι πρέπει να κάνει. Μάλιστα. Εφόσον το κάνει αυτό στις περιπτώσεις. Αυτό αφορά όλα τα δάνεια. Ο κώδικας δεοντολογίας, ο αναθεωρημένος, μια καινούργια τροποποίηση που έχει είναι ότι ορίζει διαδικασία και για τις πολύ μικρές επιχειρήσεις και τους επαγγελματίες. Ενώ για τις μεγάλες επιχειρήσεις, όπως αναφέρατε και πριν, παραπέμπει στο πτωχευτικό κώδικα. Άρα λοιπόν οι δανειολήπτες, κατά τη γνώμη μου, εφόσον έχουν κάποιο εισόδημα, θα μπορέσουν μάλλον σίγουρα να βρουν μία λύση. Το πρόβλημα όμως γεννάται για αυτούς οι οποίοι δεν έχουν κανένα εισόδημα. Αυτή τη στιγμή έχουμε μια μεγάλη μερίδα, ένα μεγάλο ποσοστό των δανειοληπτών που δεν μπορούν να πληρώσουν ούτε 50 ευρώ το μήνα. Αυτοί λοιπόν δεν μπορούν να βρουν ένα ευνοϊκό τρόπο ρύθμισης, γιατί πολύ απλά αδυνατούν να καταβάλουν οποιοδήποτε ποσό. Για μένα, ένα πολύ μεγάλο λάθος, το οποίο επίσης έχει συμβεί, είναι ότι δεν επιχειρήθηκε τελικά ποτέ να εντοπιστούν οι λεγόμενοι στρατηγικοί κακοπληρωτές. Αυτό διόγκωσε το πρόβλημα, γιατί πίσω από τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν πραγματικό πρόβλημα κρύβονται κάποιοι άλλοι οι οποίοι μπορούν να πληρώσουν και δεν πληρώνουν. Κύριε Αναστασόπουλε. Και αυτό αύξησε δραματικά. Ακριβώς, αυτό αύξησε δραματικά το ποσοστό των κόκκινων δανείων, με αποτέλεσμα οι τράπεζες να μην μπορούν να προσφέρουν ακόμα και αν θέλουν ρυθμίσεις στους ευάλωτους. Αυτό που είπατε για τους ανθρώπους που δεν μπορούν να πληρώσουν ούτε 50 ευρώ. Σε αυτή την περίπτωση που αποδεδειγμένα κάποιος δεν έχει εισοδήματα για να αποπληρώσει, μπορεί να εφαρμοστεί η διάταξη που περιλαμβάνει ο κώδικας δεοντολογίας για διαγραφή. Ναι, αλλά υπό την προϋπόθεση όμως ότι δεν υπάρχουν περιουσιακά στοιχεία και δεν μπορεί να εισπραχθεί το χρέος. Μάλιστα. Μιλάμε τώρα για μια καθάριση στις περιπτώσεις όπου είναι ανίσπακτες οι οφειλές. Άρα λοιπόν, δηλαδή, πού καταλήγουμε και πάλι. Δεν έχει τίποτα περιουσιακό στο όνομά σου, ούτε εσύ ούτε εγγύτης, και να μην έχει εισοδήματα. Σε αυτή την περίπτωση μπορεί να διεκδικήσεις διαγραφή. Μπορείς, ναι, εδώ συμφέρει και την τράπεζα. Κάποια στιγμή και οι τράπεζες δεν μπορούν να αποχωρήσουν με αυτόν τον τρόπο. Θα πρέπει στα βιβλία τους να διαγράψουν τα χρέη τα οποία είναι ανίσπρακτα. Μάλιστα. Αυτό λοιπόν είναι ένα εργαλείο το οποίο εξυπηρετεί τις τράπεζες, βεβαίως και τους δανειολήπτες οι οποίοι δεν θα έχουν χρέη. Και άλλωστε να πούμε κάτι, το λέμε εμείς οι άσχετοι. Το να πάρουν οι τράπεζες τα σπίτια όλα, πού θα οδηγήσει, αν δεν οδηγήσει σε μια επανάσταση αυτό και σε περιπέτειες. Ισχύει, αλλά θα υπάρξει. Τι θα γίνουν, θα τα δώσουν στους πλούσιους Ρώσους και στους πλούσιους Ευρωπαίους? Θα υπάρξει όμως ένα εκφοβισμός. Δηλαδή αυτό το οποίο επιχειρείται, δηλαδή αυτό το οποίο είναι το παράδοξο, είναι ότι ενώ παλιά μπορούσε η τράπεζα να ρυθμίσει κάποια δάνεια, πολλά δάνεια, δεν το έκανε. Σήμερα παρακαλάει ή προτρέπει τον κόσμο να πάει να κάνει ακριβώς αυτό που τη ζητούσε ο κόσμος εξ αρχής. Δηλαδή τι, να πληρώνει τη μισή δόση. Εγώ δεν θεωρώ πως συμφέρει την τράπεζα και η τράπεζα το ξέρει να πάρει τα σπίτια και τις περιουσίες του κόσμου. Αυτό όμως το οποίο θα συμβεί είναι θα πραγματοποιηθούν κάποιοι πληστηριασμοί για εκφοβισμό, ούτως ώστε όσοι μπορούν να πληρώσουν κάτι να πάνε να ρυθμίσουν. Δυστυχώς, εδώ ζούμε μια μεγάλη κοινωνική αδικία. Αυτό είναι πασιφανές. Οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν πραγματικό πρόβλημα δεν θα έπρεπε να αντιμετωπίζουν πρόβλημα με την τράπεζα και η τράπεζα θα έπρεπε να μπορεί να προσφέρει ρυθμίσεις. Δυστυχώς όμως έχει χαθεί η μπάλα, γιατί είπαμε και πριν, ανάμεσα σε αυτούς υπάρχουν και άλλοι οι οποίοι έχουν χρήματα και δεν πληρώνουν.
Αυτό όμως είναι ευθύνη της τράπεζας. Αυτό είναι ευθύνη της τράπεζας, βεβαίως, αλλά και της πολιτείας, η οποία τελικά δεν έβαλε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο να τους εντοπίσει. Τέλος, θα ήθελα να πω ότι ο νόμος Κατσέλη λειτουργήσε. Αν ο κόσμος νομίζει πως δεν μπορεί να βρει κάποιον τρόπο ρύθμισης, είναι ένας νόμος εξαιρετικός. Έχει βέβαια πολλές προϋποθέσεις, πολλές παγίδες. Θέλει πολύ καλή δουλειά, θέλει καλό νομικό. Και μόλις φύγεις από τον νόμο, τελειώσει ο νόμος τετραετία σου. Ο νόμος Κατσέλη επί της ουσίας τι κάνει? Επαναπροσδιορίζει το ποσό του δανείου, ούτως ώστε να συμβαδίσει με την εμπορική αξία του ακινήτου. Τι πιο λογικό? Δηλαδή, έχεις ένα σπίτι. Αν το σπίτι αυτό έχει μια εμπορική αξία Α, αυτό που θα πληρώσει βάσει του νόμου Κατσέλη είναι αυτό που θα έπαιρναν οι τράπεζες εάν το σπίτι έγινε στο πληστηριασμό. Δηλαδή, επί της ουσίας, αντί να στο πάρει στο πληστηριασμό η τράπεζα, σου λέει ο νόμος πλήρωσε αυτά που θα έπαιρνε η τράπεζα. Τι θα έπαιρνε η τράπεζα στο πληστηριασμό? Θα έπαιρνε, το λέω ενδεικτικά για να μην μπερδέψω, σχεδόν περίπου τα 2/3 της εμπορικής αξίας του ακινήτου. Αυτό λοιπόν είναι ο νόμος Κατσέλη. Άρα λοιπόν, ο νόμος Κατσέλη είναι η λύση για πολλούς. Θα πρέπει όμως να αξιολογήσουν οι δανειολήπτες εάν και τους συμφέρει. Δηλαδή, εάν η εμπορική αξία του ακινήτου τους είναι πολύ μεγάλη και τα χρέη τους μικρότερα, αυτό σημαίνει ότι αν πάνε στο νόμο Κατσέλη δεν θα έχουν κανένα κούρεμα. Δηλαδή και πάλι ο δικαστής θα τους υποχρεώσει να πληρώσουν όλο το ποσό. Άρα λοιπόν αντιλαμβάνεστε όλοι ότι είναι τόσο σύνθετο το τοπίο και η νομοθεσία που αφορά στα κόκκινα δάνεια, που χρειάζονται δανειολήπτες σωστή νομική συμβουλή, ψυχραιμία. Και σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να εξαντλήσουν όλα τα περιθώρια του νόμου. Εγώ δεν θέλω να ακούω τον κόσμο να δυσανασχετεί όταν πρέπει να πάει στην τράπεζα. Από τη στιγμή που σου δίνει μια επιστολή, πρέπει να τη διαβάσεις. Μπορεί να είναι επίπονο, να είναι τέλος πάντων ταλαιπωρία, λοιπόν, αλλά πρέπει να πας. Να δυσανασχετεί ο κόσμος. Όμως εδώ υπάρχει ένα άλλο θέμα που μου δίνετε την καλύτερη ευκαιρία για να σας ρωτήσω. Είναι δύο τα θέματα. Το ένα αφορά τις εισπρακτικές εταιρείες. Ναι. Που ενοχλούν. Ξέρουμε πολύ καλά ότι ο κώδικας δεοντολογίας προβλέπει ότι θα πρέπει η τράπεζα να σε ενημερώσει εάν δώσει τα στοιχεία σου σε ιδιωτική τράπεζα για να σε ενοχλήσουν. Και αν τα δώσει τα στοιχεία σου, θα πρέπει επίσης να έχει πάρει και τη συγκατάθεσή σου ότι δέχεσαι. Οι τράπεζες δίνουν τα στοιχεία μας στις εισπρακτικές χωρίς να μας έχουν ενημερώσει και παίρνουν τηλέφωνο οι εισπρακτικές. Αυτό είναι το ένα. Ναι. Το άλλο είναι πότε έχει δικαίωμα να ξεκινήσει αυτή η εισπρακτική να κάνει αυτό το έργο. Στις 30 μέρες που περνάνε από την καθυστέρηση της δόσης ή στις 60 τώρα με τις νέες ρυθμίσεις? Όχι, όχι. Πρέπει να είναι ληξιπρόθεσμη η δόση. Κανονικά πρέπει να είναι στους 3 μήνες. Μάλιστα. Θα πρέπει να μετά γνωρίζει από ο κόσμος. 3 μήνες λοιπόν, θα πρέπει που να δεν γνωρίζει. Πληρώσει. Ναι, θα πρέπει να είναι. Ναι, 3 μήνες. Ναι, θα πρέπει... Σας ενημερώνω ότι και για 10 μέρες καθυστέρηση και για 5 μέρες καθυστέρηση οι τράπεζες. Ναι, το κάνουν. Λοιπόν, τα δικαιώματα. Για να είμαστε όμως και δίκαιοι, 60 εισπρακτικές εταιρείες έχουν πάει στον εισαγγελέα και δικάζονται και αυτό θα έλεγα τώρα ότι υπάρχουν. Είναι δεκάδες εισπρακτικές εταιρείες. Λοιπόν, οι εισπρακτικές εταιρείες επί της ουσίας έχουν αναλάβει αποκλειστικά και μόνο την είσπραξη όλων των δανείων τα οποία είναι σε καθυστέρηση. Σίγουρα καθημερινά παραβιάζονται πάρα πολλοί νόμοι, διατάξεις οι οποίες προστατεύουν τον καταναλωτή και αν κάποιος δανειολήπτη έχει τη διάθεση και την οικονομική δυνατότητα να κυνηγήσει μια εισπρακτική, είναι πολύ πιθανό να πετύχει και μια αποζημίωση. Η αποζημίωση δεν είναι κάτι το δραματικό, δηλαδή δεν μιλάμε τώρα για αποζημιώσεις οι οποίες είναι ένα χρηματικό ποσό αξιόλογο, μπορεί να είναι 3.000 ευρώ για παράδειγμα. Άρα λοιπόν αντιλαμβάνεστε ότι ένας δανειολήπτης θέλει να έχει την ησυχία του, δεν μπορεί να δαπανίσει περισσότερα χρήματα για να κάνει τέλος πάντων αυτό που πρέπει να κάνει. Και γι' αυτό το λόγο το καθεστώς αυτό το οποίο αναφέρατε υπάρχει, γιατί πολύ απλά δεν υπάρχει άλλος τρόπος να ρυθμιστεί. Να σας πω κάτι να μου πείτε αν ισχύει. Ναι. Πέραν το να προσφύγει κάποιος σε δικηγόρο και να υποστεί δικαστικά έξοδα που δεν μπορεί και νομικά έξοδα, μπορεί να στείλει μια επιστολή διαμαρτυρίας στην τράπεζα ότι με ενοχλεί κάποιος εκ μέρους σας, δεν τηρούνται οι κανόνες που προβλέπονται και παρακαλώ να επιλύσετε το θέμα. Οπότε η τράπεζα αναγκάζεται, ενδεχομένως, εφόσον βλέπει ότι αντέδρασε ο δανειολήπτης, να αποσύρει το όνομά του και το τηλέφωνό του από την εισπρακτική εταιρεία, τουλάχιστον προσωρινά. Ισχύει αυτό? Ισχύει αυτό. Αλλά πρέπει να αντιδράμε με κάποιον τρόπο οι πολίτες, όχι να υφιστάμεθα την ήρα. Πρέπει να αντιδρούμε και σε κάθε περίπτωση, όταν σε καλεί κάποιος ώρες ακατάλληλες και με τρόπο ο οποίος δεν είναι. Τέλος πάντων, δεν σέβεται την προσωπικότητά σου. Ας πούμε ότι είναι κατάλληλες οι ώρες. Έχει δικαίωμα δανειολήπτης να στήσει το όνομα του προσώπου που σε καλεί. Παθώς, θέλω να σας πω ότι έχουν πάρα πολύ συμμορφωθεί. Πού να είσαστε την εποχή του 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
που μόνο που δεν σε βρίζανε και δεν σε καταριώτουσαν και δεν σε βλαστημάγανε. Πιστέψτε με ότι και εμείς οι δικηγόροι πολλές φορές είχαμε την ίδια αντιμετώπιση. Δηλαδή, μπορεί να μας καλούσαν ή να καλούσαμε εμείς για έναν δανειολήπτη και μιλούσαν τόσο απαξιωτικά και στους δικηγόρους που πραγματικά καταλάβαινες ότι λειτουργούσαν χωρίς κανένα κώδικα στοιχειώδους συμπεριφοράς. Δύο-τρία πράγματα που πρέπει να γνωρίζει ο δανειολήπτη σε σχέση με αυτά τα πραγματικά πολύ ενοχλητικά τηλεφωνήματα. Πότε έχει δικαίωμα η εταιρεία να σε ενοχλήσει, μετά από πόσο καιρό, αφού περάσει, γίνει ληξιπρόθεσμη η οφειλή? Λοιπόν, να το εξηγήσουμε αυτό. Κανονικά θα μπορούσε να σε πάρει τηλέφωνο από τη στιγμή που υπάρχει και μια ολόκληρη δόση σε καθυστέρηση. Ωραία. Δηλαδή στον ένα μήνα, είναι η λεγόμενη ληξιπρόθεσμη δόση. Στους 3 μήνες το δάνειο καταγγέλλεται. Γι' αυτό εγώ ανέφερα τους 3 μήνες, γιατί είναι το όριο της καταγγελίας. Είναι 90 ημέρες για να γίνει ληξιπρόθεσμο το ποσό. Οι 30 ημέρες λοιπόν είναι η καθυστέρηση της μια δόσης όπου μπορεί να σε καλέσει η τράπεζα. Τέλος πάντων, με τρόπο που σέβεται την προσωπικότητά σου, προκειμένου να σε ενημερώσει απλά. Όχι να σε εκφοβήσει, να σε ενημερώσει και να σου πει: κύριε, έχετε μία δόση που είναι σε καθυστέρηση. Από τις 30 μέρες και μετά, λοιπόν, δικαιολογείται στις 30 μέρες, λοιπόν, δικαιολογείται, στους 3 μήνες είναι η καταγγελία. Εγώ ανέφερα τους 3 μήνες γιατί είναι το κομβικό σημείο. Δηλαδή, είναι το σημείο που φέρει ένομες συνέπειες. Δηλαδή, ακόμα και να συνοχλήσει κάποιος στις 30 ημέρες ότι πρέπει να πληρώσει τη δόση αυτή, είναι προειδοποιητικό το τηλεφώνημα αυτό. Θεωρητικά θα πρέπει να χτυπήσει το καμπανάκι του δανειολήπτη, γιατί πρέπει να γνωρίζει τους επόμενους 2 μήνες, εάν δεν πληρώσει τις δόσεις, το δάνειο θα καταγγελθεί, θα είναι απαιτητό. Το μοναδικό όμως μαξιλαράκι ασφαλείας που υπάρχει είναι ο κώδικας δεοντολογίας που αναφέραμε. Δηλαδή, παρόλο που δεν πληρώνει ο δανειολήπτης, στις 60 ημέρες θα του έρθει η επιστολή με το νέο κώδικα. Στις 60 ημέρες θα του έρθει η επιστολή και όχι στις 30. Αυτή είναι μια άλλη αλλαγή. Και από εκεί και πέρα, όσο διαρκεί η διαδικασία αυτή, δεν μπορεί το δάνειο να καταγγελθεί. Δηλαδή, ακόμα και να περάσουν μετά 3 ληξιπρόθεσμες δόσεις, δεν μπορεί να καταγγελθεί εφόσον είσαι συνεργάσιμος. Έως να κρυφτείς μη συνεργάσιμος. Επομένως, υπάρχει ένα πλαίσιο που μπορείς να ροκανίσεις χρόνο. Αυτό θα συμβεί. Αυτό όμως το οποίο είναι ουσιαστικό είναι το αποτέλεσμα. Μισό λεπτό. Ένα κρίσιμο ερώτημα. Όσο διαρκεί η συζήτηση και η διαπραγμάτευση με την τράπεζα για τη ρύθμιση της οφειλής, έχει δικαίωμα η εισπρακτική να συνεχίζει να ενοχλεί? Ναι. Θα μπορούσε η εισπρακτική να σε ενημερώσει ότι υπάρχει ληξιπρόθεσμη δόση και να σε ενημερώσει ότι εάν δεν καταβάλεις. Μα αφού έχεις πάει στην τράπεζα και το διαπραγματεύεις, δεν το ξέρεις ότι έχεις ληξιπρόθεσμη δόση? Δυστυχώς όμως δεν το ξέρει η εισπρακτική. Μα δεν το ξέρει, δηλαδή, γιατί δεν ενημερώνει η τράπεζα. Δεν την ενημερώνει η τράπεζα. Αν ενημερώσεις όμως εσύ ο δανειολήπτης ότι έχεις υπαχθεί στη διαδικασία του κώδικα δεοντολογίας, τότε πρέπει να σταματήσεις. Θέλω να πω κάτι προς την Ελένη, ίσως, η οποία εκπροσωπεί τον κόσμο που ίσως δεν τα ξέρει καλά. Το εξής. Το ξέρετε ότι τα νομικά τμήματα των τραπεζών έχουν πρόβλημα επαφής με τις υπηρεσίες τους? Με πήρε τηλέφωνο η τράπεζα που έχω θέμα και μου μίλησε ότι έχω ένα πρόβλημα πριν από 4 χρόνια. Και μόλις σας ανέφερα τις δικαστικές αποφάσεις και όλα αυτά, μου είπε: α, δεν ξέρουμε κάτι, έχουμε μιλήσει το 12 εμείς. Λοιπόν, πόσο μάλλον η πρακτική. Δηλαδή δεν φτάνουν αυτά. Υπάρχει και ένα άλλο πρόβλημα. Ναι. Με το νέο κώδικα δεοντολογίας, εάν έχεις πολλά δάνεια στην ίδια τράπεζα ή σε πολλές τράπεζες διαφορετικές, προβλέπεται διαδικασία όπου πρέπει να υπάρξει μια συνολική ρύθμιση. Στον παλιό λοιπόν κώδικα μπορούσε να πας στην τράπεζα, να έχεις 3 δάνεια στην κάθε τράπεζα και επειδή το κάθε δάνειο ήταν σε άλλο τμήμα, δηλαδή καταναλωτική πίστη, στεγαστική πίστη, επιχειρηματική πίστη, η κάθε τράπεζα σου έκανε διαφορετική ρύθμιση, η οποία δεν λάβανε υπόψη της τα άλλα δάνεια. Μάλιστα. Με αποτέλεσμα τι? Να έχουμε 3 διαφορετικές ρυθμίσεις, οι οποίες είναι ανυπόστατες, δεν μπορούν να εφαρμοστούν. Μέσα στην ίδια τράπεζα. Μέσα στην ίδια τράπεζα. Μάλιστα. Και για αυτό το λόγο έγινε και η τροποποίηση στον κώδικα δεοντολογίας, όπου πλέον τις υποχρεώνει να κάνουν μια κοινή ρύθμιση για όλες. Αλλά φοβάμαι και πάλι στην δικιά τους τράπεζα. Εάν όμως υπάρχουν πολλαπλοί πιστωτές, δηλαδή διάφορα πιστωτικά ιδρύματα, η τράπεζα η οποία έχει το μεγαλύτερο ποσό οφειλών, μπορεί να πάρει την πρωτοβουλία με την έξοδο δανειολήπτη να ξεκινήσει τη διαδικασία αυτή για να ρυθμίσει συνολικά, σε συνεργασία με τις άλλες τράπεζες, την οφειλή του δανειολήπτη. Αλλά αντιλαμβάνεστε ότι αυτά είναι μια επιγραμματική, μια πρόχειρη διατύπωση μιας διαδικασίας, η οποία δεν νομίζω ότι θα μπορέσει να εφαρμοστεί. Μάλιστα, νομίζω δηλαδή. Πολλές επιφυλάξεις και είναι νομίζω δηλαδή ότι τελικά, αν δεν υπάρξει ένα ανεξάρτητο πρόσωπο, μια ανεξάρτητη αρχή, η οποία θα ακούσει και τα 2 μέρη. Και αν η Τράπεζα της Ελλάδας δεν εποπτεύσει την εφαρμογή, έστω και αυτό. Πώς θα εποπτεύσει την εφαρμογή, όταν μιλάμε τώρα για τα μισά δάνεια στη χώρα δεν πληρώνονται.
Τι να εποπτεύσει. Αυτό να σας πω. Δηλαδή, δεν είναι δικαιολογία για δεν μένα. Είναι δικαιολογία. Δεν είναι δικαιολογία. Πάντως, πρέπει να υπάρξει όμως ένας μηχανισμός συγκεκριμένος. Θα πρέπει να εποπτεύσει, αλλά πρέπει να υπάρξει και ένας μηχανισμός, ο οποίος να μην χρειάζεται κάθε τις και λίγο να υπάρχουν καταγγελίες στις τράπεζες Ελλάδος. Εδώ αυτό που συμβαίνει είναι ότι είναι τόσο μεγάλος ο όγκος των δανείων, είναι τόσο μεγάλο το πρόβλημα, είναι τόσο πολλά τα αιτήματα που δεν υπάρχει το προσωπικό να τα αξιολογήσει. Κύριε Σόπουλε, το ξέρεις από εμπειρία ότι υπάρχουν υποθέσεις του Κατσέλη που έχουν πάει στο 20, το 22, το 24. Ως τότε τι θα γίνει? Ένα, μην απαντήσετε. Θα έρθουν πιο νωρίς. Εγώ θα σας πω μόνο ότι στο Ειρηνοδικείο Αθηνών έχουν αρχίσει οι επαναπροσδιορισμοί και δικαστήρια τα οποία ήταν να συζητούν το 2020, το 2021 θα γίνουν το 2016. Πάντως, εάν πάρουν πρωτοβουλία οι τράπεζες, όπως κάνει τουλάχιστον η Ευρώπη, και έρθουν σε επαφή με τον κόσμο, θα γλιτωθεί χρόνος, γραφειοκρατία, θα πάρθουν πολύ λιγότερα σπίτια. Και ενδεχομένως να βρεθεί και άκρη αυτό που είπατε, άλλο το λαμόγιο, άλλο ο φτωχός που έχασε τη δουλειά του και δεν έχει να πληρώσει. Και θα πρέπει να δοθούν και φορολογικά κίνητρα και στις τράπεζες και τέλος πάντων στους δανειολήπτες να πάνε να ρυθμίσουν. Το αίτημα για κούρεμα είναι δίκαιο, χωρίς να χρειαστεί να κάνεις κάποιο δικαστήριο. Θα πρέπει βεβαίως να λαμβάνονται υπόψη διάφορα κριτήρια, δηλαδή. Εάν έχεις ένα σπίτι το οποίο έχει πολύ χαμηλότερη εμπορική αξία από τα δάνειά σου, γιατί να μπορείς να πάρεις ένα κούρεμα από την τράπεζα? Αυτό όμως θα μπορούσε να γίνει πιο εύκολα εάν τόσα χρόνια είχαν φροντίσει να βρουν αυτούς οι οποίοι έχουν χρήματα και δεν πληρώνουν. Ναι, αλλά τώρα σας αποχαιρετούμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τι πάει να πει εμπορική αξία? Εμπορική αξία του 10 ή του 16? Εμπορική αξία σήμερα. Το οποίο είναι προς το συμφέρον των δανειοληπτών, γιατί αυξάνεται δραματικά η διαφορά που έχει το δάνειο με την αξία του σπιτιού. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ για όλες τις πληροφορίες. Βέβαια, είναι τα ερωτήματα πάρα πολλά θα έπρεπε να απαντηθούν. Να πούμε κλείνοντας όμως, και σας ευχαριστούμε πολύ, ότι ο νέος κώδικας διοντολογίας, και δεν το είπαμε αυτό, να το ξέρει ο κόσμος, δίνει τη δυνατότητα στον δανειολήπτη από το φθινόπωρο να απευθυνθεί και σε 30 κέντρα υποστήριξης και ενημέρωσης δανειολήπτη που θα δημιουργηθούν υποχρεωτικά. Δηλαδή, δεν έχεις χρήματα να πας σε ένα δικηγόρο, μπορείς να πας σε κάποια από αυτά τα κέντρα να πάρεις υποστήριξη, βοήθεια κτλ. Ευχόμαστε να είναι αχρίαστα όλα αυτά. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ, κύριε Αναστασόπουλε.